Καλώς ήρθες στο vlog μας, μέρα Τρίτη! Κάνω την αρχή αυτή του vlog σε μία στάση, γιατί πάω Athens Con. Αυτά. Έχω φτάσει και έχω πεθάνει. Αυτή είναι η φάση μου. Λίγος κόσμος. Κάπου εκεί στην άκρη πρέπει να πάω κι εγώ. Κάπου εκεί. Έχω φτάσει και από πάνω μπορείτε να δείτε πολλά πράγματα. Αρχικά, Φίνος Φιλμ εκεί, σταντάκι. Comic World. Χαμός λέω, πανικός. Είναι από τα αγαπημένα μου event, θα πρέπει να πάμε οπωσδήποτε και εκεί. Το βλέπετε αυτό εδώ. Λοιπόν, και μέσα σε όλα αυτά να πω ότι γίνεται πανικός. Ντρέπομαι πάρα πολύ που έχω βγάλει την κάμερα. Αλλά whatever. Θα πάω να βρω το Στέλιο. Γίνεται πανικός, ρε, πανικός. Ο οποίος είναι στον κάτω όροφο. Αχ, και θέλω να σας δείξω και από Indiana Jones τι γίνεται. Γίνεται ένας πανικός γενικά. Ντρέπομαι πάρα πολύ, αλλά δεν σχέστηκε. Λοιπόν, ναι, εδώ έχει Indiana Jones. Και λέω σιγά σιγά να κατέβω. Εδώ πέρα νομίζω η Φίνος Φιλμ είναι κάτι σε αυτό το event, γιατί έχει διάφορες ταινίες εδώ. Δεν ξέρω τι γίνεται με τις ταινίες. Όχι, δεν είναι Φίνος Φιλμ, είναι απλά ταινίες. Λοιπόν, ωραία, εγώ πρέπει να κατέβω κάτω τώρα και ευχηθείτε μου καλή επιτυχία. Κάτι που δεν είπα και είναι πολύ σημαντικό είναι πως εμένα σε αυτά τα event με πιάνει κρίση πανικού στάνταρ. Είναι η φάση που είμαι έτοιμη να το πάθω. Πρέπει να βρω το Στέλιο γρήγορα γιατί δεν πρέπει να το περάσω αυτό μόνη μου. Αυτά. Όχι, τύπου όντως η legit κρίση πανικού αυτή τη στιγμή. Ο Στέλιος μόλις με καθησύχασε ότι άμα αγχωθώ μπορούμε να σταματήσουμε. Εσύ, εγώ δεν ξέρω. Εγώ δεν ξέρω, εγώ θα αντέξω. Άμα αντέξω και. Πάμε! Πάμε! Είδαμε και τα παιδιά! Γεια σου, Σεφέ! Γεια! Ο Τζίμ, ο Τράκο. Γεια σου, τι έκαμε! Καλά είμαι, εσύ! Έχω έρθει εδώ, στο Πάντερος Γέα, στα παιδιά. Τι κάνετε? Γεια σας. Είμαστε αρχικά στον πάγκο, ο οποίος είναι πανέμορφος. Μισό λεπτό να δείξω. Κοιτάξτε εδώ τι κάνουνε. Μαν πεθαίνω. Ποιος τα πλέκει αυτά? Πεθαίνω. Και είχατε και Hollow Knight. Είχαμε και Hollow Knight και κάνουμε και παραγγελίες ό,τι θέλετε. Δεν ξέρω αν ακούγεται, αλλά μάλλον έρχεται ο Χριστός με αυτή τη μουσική. Ο Darth Vader, καλέ. Ο Darth Vader. Έρχεται ο Darth Vader. Έχουμε βρει εδώ τα παιδιά. Θα μου βγει η φωνή. Η Νίκη. Hello. Ο Άλκης. Με τις συνταγές. Και η Τίνα. Λογικά αυτό θα ακούγεται τέλεια. Φτάσαμε. Τρώμαξα η Λίνα την πιπίνα. Αλλά έχουμε φτάσει. Και εδώ είναι η υπέροχος Γάζος. Κοίτα εδώ. Τρώω λαδρέα μελομακάρονα. Λαθρέα. Ναι. Λαδρέα. Κουραμπιέ, με το μακάρονα. Πάει η Μπίμπι. Πάρε κι άλλο παιδί μου. Έλα. Έξαλλη. Είναι πολύ ωραίο. Δεν μου τα έχεις στο κορίτσι. Ήθελα να πω πως μετά ήταν κουραμπιέ. Και είναι πολύ ωραίο. Με το μακάρονα. Και είναι πολύ ωραίο. Αυτά μόνο στην πιπίνα, Ναι, αλλά δείτε τι ωραίο κορίτσι. Εδώ κάνει τις πελατειακές της σχέσεις.
Ξέρεις ότι τώρα δεν ακούγεσαι. Ακούγεται! Εγώ ακούγομαι πιο πολύ. Θέλω πολύ διακριτικά να μιλήσουμε για το πώς ο Batman παραγγέλνει την πύρα του. Έτσι. Βγήκαμε έξω και κοίτα τι ωραία που φαίνεται το Νιάρχος από πίσω. Αυτή είναι η Νίκη πάλι. Μήπως τώρα να κάνουμε μία... να σε συστήσω κανονικά. Ξέρω εγώ, θες. Να σε συστήσω, αλλά και... Ναι, ναι, αυτό, αλλά και. Η Νίκη Γεια σας. είναι το καλύτερο παιδί του κόσμου. Ψέματα λέει. Είχε. Ψέματα λέει. Είναι. Πείτε όλοι γεια σου Νίκη. Ωραία. Καλησπέρα. Έτσι. Να σου δείξω τι πήρα. Μισό θέλει να μας δείξει η Νίκη τι πήρε. Χολ. Χολ. Λοιπόν, πήρα αυτό. Από Breaking Bad. Πεθαίνω. Σε κίτρινο, Breaking υπέροχο. Bad. Και βρήκα. Ο Στέλιος νομίζω το έχει σε γκρι. Το έχει σε γκρι μου το είπε. Και βρήκα Ναι. και αυτοκολλητάκια. Τα θυμάσαι τα Witch. Το κόμικ. Ναι, τα διάβαζα πάρα πολύ μικρή. Να, Γιατί το γίνεται. Τι! Ρε, τη θυμάμαι πάρα πολύ πήρα καλά. και τις 5. Πήρα ένα Hufflepuff από αυτή εδώ την κοπελίτσα. Μισό δεν κάνει focus. Ναι, ναι, ναι. Τώρα έκανε. Α, έχω πάρει και τις 5. Ρε, πού τα θυμήθηκες αυτά. Ναι, αυτή τα θυμήθηκε και μου έδωσε δώρο και ένα ακόμα. Επειδή πήρα πάρα πολλά. Πίσω βάκα του. Είμαστε κάπου. Έχουμε βγει με τα παιδιά για ένα τσιγάρο και γυρίσαμε και πάω να βρω τον Κάμπα Γκέκο. Και χαίρομαι πάρα πολύ που θα βρω Κάμπα Γκέκο. Γίνεται πανικός. Με έχει πιάσει αυτό με την κρίση του πανικού πάντα. Αλλά τα παιδιά με βοήθησαν να ηρεμήσω πολύ αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ. Τώρα πάμε να βρούμε Ευεντίτη και Κάμπα Γκέκο και πήγαμε ευθεία να δούμε όλο το κον γιατί ηρέμησα. Αυτά, πήγαμε. Εγώ θα κάτσω εδώ. Θα κάτσω εδώ με τους παππούδες. Να δούμε Φίνος Φιλμ. Ο αγαπημένος μου χώρος μετά τον εξωτερικό, γιατί έχει ησυχία, είναι το υπόγειο. Είναι τέλειο. Έχει απίστευτη ησυχία. Επίσης έχει πάρα πολλά cosplay. Και είναι γαμάτο. Είναι γαμάτο που έχει cosplay. Αλλά αυτό που συζητάμε είναι πως είναι... Εδώ έχει δροσούλα πάντα. Ναι ρε, αυτό λέω τώρα, ότι είναι ο αγαπημένος μου χώρος. Μετά τον εξωτερικό. Εδώ τι έχει. Ω! Μισό να δείξω. Τι ωραία πράγματα που έχει. Όντως είχαν δίκιο για τον Μόρκο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ρε, είναι το καλύτερο event. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε στη BB. Να βρούμε καπακέκο. Φύγαμε. Έχω βρει και τον Γιάννη, τον ψύχο. Α, ο Γιούντα. Ένας Γιούντα. Και εδώ έχει παπάκια. Έχει παπάκια. Και είναι τέλεια τα παπάκια. Μου αρέσουν πολύ τα παπάκια. Λοιπόν, νομίζω έφτασα στην Μπιμπίνα. Όχι, στον επόμενο διάδρομο. Η Εύα! Σου πήρα ένα κάντι. Για να μπει το Christmas mood τώρα που στέλνει το σπίτι. Μην το φάει emoji. Δεν θα το φάει emoji. Δεν ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, κοιτάξτε λίγο τι κουκλί που είναι το κορίτσι. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σας. από εδώ Καβακέκος. Εγώ είμαι αυτός. Καβακέκος και Ευεντίδη πάλι. Περνάμε Ένας πάρα εδώ. πολύ ωραία. Να πάτε να ακολουθήσετε στο Twitch τώρα. Όχι. Ναι. Ναι. Γεια. Γεια. Πες και ένα έτσι καλά Χριστούγεννα. Να έχουμε καλά Χριστούγεννα. Έτσι, εντάξει. Δεν λέω τίποτα. Τον κοροϊδεύω, τον κοροϊδεύω, τον αγαπώ πολύ. Αυτό. Σε vlog μας. Vlog μας βλέπουμε κάθε μέρα. Εκεί να είστε κι εσείς. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τη Βιβίνα και τον ψύχο. Και ήθελα να πω ότι όσοι ήρθατε και πήρατε πραγματάκια με την έκπτωση που κάναμε για την Βιβίνα μας, έπρεπε να πείτε τους κωδικούς. Αλλά εκτός από αυτά, η Βιβίνα έχει υπέροχα πράγματα. Γεια σας! Και μπορείτε να τη βρείτε. Μπορείτε να με βρείτε στο Instagram PPMade Fimo Creations και έχουμε και σελίδα στο Facebook που είναι η ίδια επωνυμία PPMade Fimo Creations. Ό,τι θέλετε απαντάω αμέσως και δεχόμαστε και παραγγελίες. Like και follow. Like και Like και follow! Και δέχεται και παραγγελίες!
Ο κύριος Σταύρος κάνει φοβερή δουλειά και μου αρέσει πάρα πολύ το πόσο ξεχωριστός είναι ο τρόπος που φτιάχνει τα έργα του. Ενώ τα κόπης του είναι υπέροχα και μου αρέσει πολύ που πραγματικά εάν τα κορνιζώσεις είναι ένα έργο τέχνης. Οι εκπλήξεις στο Athens Con δεν σταματάνε ποτέ. Βρήκα τη λατρεία μου σε ένα πάγκο που οι αγαπημένοι μου χαρακτήρες από Souls Games πήραν ζωή μέσα από τα σκίτσα του Δημήτρη Ηλιόπουλου. Συγκεκριμένα μπορείτε να τους βρείτε στο account Ghost Himimoto και μπορώ να πω ότι τα παιδιά ήταν φανταστικά. Ερωτεύτηκα κατευθείαν με αυτό το πάγκο και ίσως να επηρεάσω και τους γύρω μου να κάνετε 2-3 αγορές. Το παιδί, όσο εμείς κοιτούσαμε τον πάγκο, ζωγράφιζε και σκέτσαρε τη Μαλένια, νομίζω freehand. Και η αλήθεια είναι ότι ερωτεύτηκα με την πρώτη ματιά. Επόμενος πάγκος και η αλήθεια είναι ότι πήγαμε προς Ολοταχώς για την Πένα και τον κύριο Βασίλη Πατσουράκη. Ήταν ένας από τους πιο ωραίους πάγκους που είδα στο Athens Con, καθώς η Πένα κάνει φοβερή δουλειά και ήρθε από τη Θεσσαλονίκη για να κάνει display την αγάπη της για τα άνιμε. Πραγματικά έπαθα σοκ με τη δουλειά της. Ο Βασίλης Πατσουράκης έχει βρεθεί και στο παρελθόν μπροστά μου και η αλήθεια είναι ότι έχω τσιμπήσει πάρα πολλά stickers. Φοβερή δουλειά. Ένα επίσης ξεχωριστό art style θα πω εγώ και υπέροχα copies τα οποία τα θέλω όλα. Λοιπόν, βρήκα την Πένα. Social όλα θα τα δείτε στην οθόνη σας τα πάντα. Η οποία Πένα, παιδιά, ήρθε από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, από τη Θεσσαλονίκη. Από τη Θεσσαλονίκη. Και παιδιά, κοιτάξτε λίγο τι έχει κάνει το κορίτσι. Το πενάκι είναι το πιο γλυκό πλασματάκι στον κόσμο. Ήρθε από τη Θεσσαλονίκη, στριμάρει στο Twitch, μπορείτε να την τσεκάρετε. Πραγματικά όλα είναι ζωγραφισμένα στο χέρι και υπέροχα. Με το που φτάσαμε στον πάγκο της Πένας μας είχε και δωράκια, τα οποία ήταν φανταστικά. Έτσι πρέπει. Αμέσως μετά, λίγο πιο δίπλα, βρήκα ένα πάγκο που μου κέντρισε επίσης το ενδιαφέρον για τη φοβερή κομμωδία και το υπέροχο άρτσελ που μου θυμίζει παιδικά βιβλία. Ήταν ένας κύριος, συγκεκριμένα ο Άρτνος, με τα παιδιά του, τα οποία χάρηκαν πάρα πολύ που ήρθε και τράβηξε ένα βίντεο από τα πραγματάκια τους. Έχουν και κόμικ και αυτοκόλλητα και είναι όλα υπέροχα. Αυτός ο πάγκος κάθε χρόνο στο Athens Con είναι ο αγαπημένος μου, ο πιο υπέροχος. Γιώργος Κομιωτής ή Κομιώτης, δεν θυμάμαι πώς προφέρεται το επίθετο. Είναι ένας φοβερός comic artist, ο οποίος φτιάχνει υπέροχα πόστερ. Μπορώ να τα βλέπω όλη μέρα και πάλι να μην έχω πιάσει όλα τα λογοπαίγνια και τα punchlines. Είναι φοβερός! Ενώ να πω ότι έχει απίστευτο χιούμορ και εκτός από αυτό, από εκεί πήρα την αφίσα του καλαμάρι που με ρωτάτε. Μετά από το ταξίδι μου σε μερικούς πάγκους γιατί γινόταν πανικός και τα έπαιξα, γυρίσαμε στο Anime Portal όπου βρήκα ένα τσαντάκι το οποίο το ερωτεύτηκα. Ο Μιχάλης και τα παιδιά μου μιλήσανε και μου κάνανε μια έκπτωση υπέροχη και το τσίμπησα κατευθείαν. Είναι ένα no face υπέροχο και γενικά στο Anime Portal βρήκα υπέροχα πράγματα διαφόρων ειδών από άλλους artists. Ήτανε φοβερά και τα κορίτσια είναι πανέμορφα. Μετά από όλα αυτά έκανα και άλλες βόλτες, είδα και άλλο κόσμο, είδα την αγαπημένη μου την Ελπίδα που βρισκόταν στον πάγκο του Otaku Store και δούλευε η γλυκούλα, τα είχε παίξει, είχε πάρα πολύ κόσμο, αλλά ήταν υπέροχα όλα, είδα πολύ κόσμο, χάρηκα τόσο πολύ, όλοι είχαν ένα τεράστιο χαμόγελο και γενικά λατρεύω αυτό το event γιατί ακριβώς μοιράζει χαμόγελα και πάντα σε εκπλήσει. Δυστυχώς δεν είχα άλλο χώρο στην κάμερα να τα γυρίσω όλα, αλλά ειλικρινά ήταν φανταστικά. Αυτό που συμβαίνει και δεν βλέπετε τίποτα είναι ότι μόλις συμφωνήσαμε στο τι θα φάμε. Γεια! Δεν φαίνεται τίποτα, ρε. Και ο Αποστόλης μας είναι εδώ! Σκοτάδια, δεν υπάρχουν. Τον αγαπάμε πολύ και τον Αποστόλη μας όμως. Είναι το καλύτερο παιδί. Ο καλύτερος Αποστόλης. Είναι ο καλύτερος Αποστόλης του κόσμου. Προκαλώ. Και μόλις συμφωνήσαμε στο τι θα πάμε να φάμε, έκλεισε η κάμερα, δεν έχω άλλο χώρο. Και πηγαίνουμε και χαιρετήσαμε και το Ελπιδάκι στο Otaku Store. Αυτά. Θα σας δείξω τι πήρα όταν πάμε σπίτι. Φύγαμε τώρα για φαγητό. Άιντε! Ο Στέλιος τα έχει παίξει. Τα έχεις παίξει? Εντάξει, έχω υπάρξει χειρότερο. Πεινάμε πολύ. Αυτό ναι. Πεινάμε πάρα πολύ. Αν και στη διοργάνωση είχε ωραίο φαγητό από ό,τι μάθαμε. Δεν πρόλαβα να δοκιμάσω ποτέ. Ναι, μωρέ, δεν θέλω. Βλέπαμε τόσα πράγματα που δεν. Φύγαμε απλά. Βλέπω λίγο τον καθρέφτη, ναι. Μόνο ευχαριστώ. Πάμε τώρα με τους φίλους μας γιατί τους αγαπάμε πολύ να φάνε. Κρέας, θέλω κρέας, πατάτες και κοκακόλα. Αυτή είναι η βάση μου. Θέλω κρέας, πατάτες και κοκακόλα. Έχουμε έρθει σε ταβέρνα και μάλιστα καλή. Και
Και περιμένουμε κάτι περίπου ακόμα για να ολοκληρωθεί το τραπέζι και να πέσουμε τα μούτρα στις πατάτες και στη σκορδαλιά. Αυτό. Είναι πολύ όμορφα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Παιδιά, μόλις τώρα ο Στέλιος μου είπε ότι μια κοπέλα στο Game of Thrones έδωσε αυτό το δωράκι για το μότσι. Είναι ένας κατζοχυρίνι. Και δεν πρόλαβα να τη δω. Ποια ήτανε? Σου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοίτα τι έχει μέσα. Οριγκάμι. Πεταλούδες. Δεν έχουν τελειώσει όλα ήδη, ας πούμε, και έχουμε σκάσει, όχι. Καλά είσαι. Καλά είσαι. Έκανε και δουλειά, απλά αφήνω το χέρι μου και κάνει μόνο. Άλλος ένας νεκρός. Πεσόντας. Βοήθεια. Πεσόντας. Βοήθεια. Αποστόλη, εσύ έχεις σκάσει? Όπα ρε. Όλα τα έφαγε. Τίποτα δεν Όλα τα έφαγε. Μόνο αυτό καλά έμειναν. Έχουμε συμβούλιο. Συγγνώμη. Πρέπει να υποθεί αυτό που έχει γίνει εδώ πέρα. Τι συμβαίνει εδώ What? και εδώ? Αυτό είναι λίγοι λουκουμάδες για το τέλος. Το γλυκό. Το γλυκό. Ένα γλυκάκι. Να πούμε ότι εμείς ζητήσαμε. Μόνο με σοκολάτα. Και μας φέρανε και ένα άλλο ολόκληρο. Με μέλι. Πάρτε πυρούνι αδέρφια. Ήτανε μια φανταστική βραδιά. Ήταν αυτό που χρειαζόμασταν ακριβώς μετά το AthensCon. Μιλήσαμε, τα είπαμε και γενικά ήτανε υπέροχα. Φάγαμε του σκασμού. Ο Στέλιος νομίζω μετά δεν ξέρω πώς οδήγησε μετά από τόσο φαγητό. Αγαπάμε τα βερνάκια. Μπορούσαμε μάλλον να τους φέρουν αυτούς τους λουκουμάδες. Λοιπόν, θα σου δείξω τώρα τα πράγματα τα οποία πήρα από το AthensCon ή μου κάνανε δωράκι. Έχω στρώσει εδώ πέρα, έχω κάνει σωστή καταστασιόν με φωτισμούς και τέτοια για να φανεί μούρλια. Ξεκινήσω με το δωράκι που μου έκανε μια κοπέλα που δεν την γνώρισα, αλλά μου το έδωσε ο Στέλιος μετά. Αρχικά έχουμε ένα σκατζοχυρίνι το οποίο είναι δωράκι για το Μότσαρο και νομίζω θα το λατρέψει πάρα πολύ. Είναι υπέροχο, ωριακά δεν θέλω να του το δώσω. Είναι τόσο απαλό. Και μου έδωσε η κοπέλα και ένα υπέροχο βάζο με ματάκια, το οποίο μέσα έχει οριγκάμι. Τα οριγκάμι είναι αυτά. Γενικά έχω ακούσει ότι τα οριγκάμι βοηθάνε πάρα πολύ στη συγκέντρωση και γενικά στο να ηρεμήσεις και να βρεις μια ισορροπία συγκεντρωμένη σε ένα task. Οπότε να πω ότι επειδή από μικρή τα εκτιμώ πάρα πολύ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ όποια και αν είσαι, γιατί ειλικρινά ήταν ένα από τα πιο όμορφα δώρα που έλαβα και δεν το περίμενα καθόλου. Σε ευχαριστώ που μοιράστηκες μαζί μου τις όμορφες στιγμές χαλάρωσης που πέρασες για να το φτιάξεις. Το επόμενο υπέροχο δώρο που έφτασε στα χέρια μου είναι από ένα παιδί το οποίο μου πήρε τον Berthold Hoover από Attack on Titan και ξέρει πάρα πολύ καλά που θα πάει αυτό. Σ' αγαπάω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπήκε στο Hall of Fame. Είναι φοβερό. Μου έλειπε, δεν το είχα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι μόνο το δωράκι. Δεν είναι μόνο το δωράκι. Είναι ότι κάποιος εκεί έξω σε αγαπάει. Σε σκέφτηκε. Και ο κύριος Μότσι μόλις πήρε φωτιά και έχει σε όλο το χρώμα του τοίχου κάτω στο πάτωμα και πρέπει να καθαρίσω. Τέλεια. Τα επόμενα δωράκια και νομίζω τα περισσότερα που έλαβα ήταν από την Μπένα. Και νομίζω ότι κάπου εδώ ξεκινάμε σιγά σιγά και με τους artists. Να πάτε να κάνετε follow το κορίτσι. Είναι υπέροχο. Δες εδώ ταλέντο. Δες ταλέντο. Σουκνά. Γενικά πρώτη φορά έβλεπα prints και artists παίρνω από κοντά και είναι φοβερό. Μου έδωσε ένα print από όλους τους αγαπημένους μου χαρακτήρες από anime. Με ξέρει πολύ καλά. Attack on Titan και το Jujutsu Kaisen. Και γενικά έχω πάθει σοκ με το detail και το πόσο όμορφο είναι και το color theory και τα πάντα. Να πάτε να την τσεκάρετε. Και τώρα θα ξεκινήσουμε με πράγματα που μου πήρε ο Στέλιος και γίνονταν τα καλύτερα δωράκια του κόσμου. Λοιπόν, έχουμε αυτήν εδώ την τσάντα φαγητού από anime Portal. Επόμενο πραγματάκι που πήρα από το anime Portal είναι αυτό εδώ το μπρελόκ. Είναι τόσο cute και είναι η αγαπημένη μου Μαλένη. Ενώ στα τελευταία και πιο επικά πράγματα που πήρα θα βάλω αυτό εδώ το πόστερ το οποίο είναι υπέροχο art από το παιδί το οποίο ζωγράφιζε και μπροστά μας στη Μαλένια και ήταν insane. Πήραμε δωράκια και για τους φίλους μας και γενικά δεν τα εμφάνισα όλα όσα στην πραγματικότητα βρήκαμε και τσιμπήσαμε από το AthensCon, γιατί μερικά
Μετά πήγαμε στους φίλους μας και νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να σταματήσω γιατί θα βγει τεράστιο το vlog. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Ελπίζω να έχεις ένα ωραίο βράδυ και μακάρι να σε γνώρισα σε πολλούς καινούριους creators οι οποίοι αγαπάνε πολύ αυτό που κάνουν. Έχουν πάρα πολύ μεράκι και έτυχε να σταθώ μπροστά τους στο AthensCon. Και γενικά το AthensCon είναι από τα αγαπημένα μου events για αυτόν ακριβώς το λόγο. Είναι από τα events τα οποία γνωρίζεις κόσμο τον οποίο τον βλέπεις να γουστάρει άπειρα αυτό που κάνει και να δείχνει μόνο αγάπη για την τέχνη και για το μεράκι που θα ρίξει για να βγει κάτι. Καλή συνέχεια από εμένα, να είσαστε όλοι καλά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και να αφήσετε και ένα σχόλιο. Και αν δεν είσαι και εδώ, βρε αδερφέ, κάνε και ένα subscribe. Έχουμε μέρες ακόμα μπροστά μας. Μην χάσετε το επόμενο βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Bye!